Καλησπέρα, καλησπέρα. Τι κάνουμε, πώς είμαστε, Back to back βίντεο. Ξεσυνήθισα. Τι είναι αυτά τα πράγματα. Εγώ δεν τα κάνω αυτά. Από μένα θα βλέπατε βίντεο το Σεπτέμβριο από τα καλοκαιρινά. Αλλά έχει χάρη που έχουμε το τουαζάκι τώρα. Γιατί βόλτες δεν βγαίνω καθόλου με τη μηχανή. Δυστυχώς έχει πέσει full δουλειά και δεν προλαβαίνω να κάνω τίποτα. Δεν πειράζει, μη σας ζαλίζω τώρα με βλακιούλες. Πάμε μέσα να συνεχίσουμε την τατουαζάρα μας με το Θεόφιλο. Δεν έχω κάτι συγκεκριμένο να το ρωτήσω, θα είναι λίγο freestyle η φάση σήμερα. Θα γίνει ωραία δουλίτσα, πιστεύω. Όχι πιστεύω, είμαι σίγουρος. Πάμε να βρούμε το Θεόφιλο. Ξεκινάμε. Εδώ δεν έχουν βγει πολύ. Τα θέλαμε πιο σκούρα. Ναι, να, ο κύριος Γκλόβ. Γεια σας. Τι λέει? Κάμετε, πώς είστε? Πώς είσαι? Μια χαρά εδώ, έτοιμος για ένα ακόμα σεσιονάκι. Είμαστε, όπα ρε, περίμενε, όπα, χώθηκε. Όχι, δεν... Όχι κουμπάρα. Εγώ κάνω τη δουλειά μου, εσύ τη δικιά σου. Έτσι πάνε αυτά. Κατευθείαν χώθηκε, κατευθείαν φίλε. Τι, το σύνορα το... Τι είναι, ζοριστικές? Όχι ρε, έκανα τέτοιο και έκανα γέλ. Πέφτεις. Αχ, ωραία πράγμα. Έχει πολύ μαύρη εδώ, Έχει, Θα φάμε πολύ ώρα στο μαύρο. Έχει πολύ λεπτομέρεια αυτό, έχει τίγκα λεπτομέρεια και θέλω να κοιτάξω κάθε λεπτομέρεια. Το πάμε για άλλο επίπεδο εδώ αυτό το σχέδιο, φίλε. Ισχύει. Θέλω να βάλεις το 1000% των δυνατοτήτων σου. Μόνο. Το 1 εκατομμύριο των δυνατοτήτων σου. Εν τω μεταξύ έχει κάνει κάτι σχεδιάκια που μου δείχνε πριν, κάτι ρομποτάκια ξέρω εγώ, ήταν πάρα πολύ ωραία. Πες τα αυτά, όντως. Θα του ζητήσω να μου τα στείλει και θα σας τα έχω εδώ πέρα τώρα να πετάγονται πάνω από το κεφάλι μου. Να τα δείτε κι εσείς. Είναι πάρα πολύ ωραία. Όποιος την γουστάρει, έρχεται στο Savage, του λέει θέλω τα ρομποτάκια. Και μπορεί να σας τα κάνει παραμετροποίηση στο δικό σας στυλάκι, όπως θα θέλετε. Έγκλο. Εννοείται. Είναι μια σειρά υπέροχη. Τα ρομποσκαλάκια τα λέω. Τα ρομποσκαλάκια, κοίτα εδώ πέρα μαλάει με ξύνη. Τι κάνω. Μασαζάκι. Καμία σχέση κάτω με το πάνω. Εδώ τίποτα δεν καταλαβαίνεις, ναι. Ο Θεόφιλος εδώ τατουάζ, εγώ με τα βιντεάκια. Πάμε σε αυτό το mood. Ο καθένας στον τομέα του τώρα. Τα κεφάλια μέσα και Τα κεφάλια μέσα. Εδώ πέρα με το κτίνος εδώ πέρα μαλάκι. Τι μπλούζα έχεις παίξει? τι αυτές είναι, αυτή είναι η ταυτότητά μου. Έσκασες εσύ στο προηγούμενο βίντεο να πούμε να μας πάρεις τη δόξα. Κάθομαι εδώ, παίρνω μαλακίες. Εγώ με το λαχούρι εδώ πέρα. Παίρνω εγώ τις πλαστικές τις καραγιοζιές να πούμε για να έρθεις εσύ να μου πάρεις όλη τη φήμη. Α, και να μην ξεχνόμαστε, κάνουμε και κανένα subscribe και κανένα like. Δεν πονάω έτσι εδώ πέρα για το τίποτα. Δεν ταλαιπωρείτε εδώ πέρα ο Θεόφιλος για τίποτα δηλαδή. Για τα like πονάς και τα subscribes. Όχι, εντάξει, είπαμε, μην το κάνουμε σήμερα. Όχι, αλλά και καμπανάκι και... Like, subscribe, καμπανάκι, δεν το ξεχνάμε ποτέ, να μας έρχεται πάντα ειδοποίηση εδώ πέρα. Ναι, τώρα εγώ όμως δεν έχω άλλη μπλουζίτσα τέτοια. Πρέπει να ψωνίσω για... Έχω μπόλικες, θα σε πάω τάπα τώρα. Πρέπει να πάω να ψωνίσω για να μπορώ να την πω τώρα, να τους κάσω με άλλη μπλούζα. Γιατί μας έχουμε ταιριάξει τόσο και φοράμε τέτοιες μπλούζες και δύο ρε φίλε. Ισχύει, ναι. Εγώ ήρθα και από παραλία. Άμα δεν ταιριάζαμε, δεν θα συμπεθεριάζαμε. Πρόσεχε μου λέει, η μπλούζα έχει 150 ευρώ. Όποιος δεν έχει δει το βιντεάκι το προηγούμενο να πάει να το δει, έχει πολύ γέλιο και έχει και τρελές ιστορίες, πραγματικά. Μην μπείτε σε αυτό το βίντεο, βγείτε τώρα, πατήστε pause και μετά ξανελάτε. Βγείτε τώρα, πάτε δείτε το προηγούμενο και μετά μπείτε και σε αυτό. Με χαϊδεύει αυτή τη στιγμή ρε, ο τύπος. Ναι, έτσι, τσούκου. Εγώ τώρα, αυτό το ξέρεις ότι μπορώ να το πάρω για σεξουαλική παρενόχληση, να ξέρεις ρε. Μπορείς, Γιατί είδα κάτι φωτογραφίες περίεργες, κάτι για το Pride και τέτοια, κάτι αφισουλές, πάρα πολύ περίεργες. Περνάμε καλά εδώ μέσα γενικά. Σκάω το πρωί εγώ, άφαγος, χωρίς καφέ.
Δεν άνοιγε το μάτι με τίποτα. Δύσκολη μέρα η χθεσινή. Ναι, και τώρα σκάω και βλέπω πάνω στο station μου αυτό το υπέροχο πράγμα, αυτή την αφίσα. Αλλά βέβαια το βάλανε για το 24, πρέπει να το κάνουν για φέτος. Ήτανε παλιό, Είχαν πάρει το παλιό και δεν το άλλαξαν. Το ChatGPT βλέπεις δεν παίρνει τις πρωτοβουλίες. Αυτό θέλω να μας το δείξει, να ξέρεις, άμα θες. Α, θες, κάτω. Ναι, τώρα φοράω γάντια. Α, ναι, ισχύει. Θα σας το δείξω εγώ, βασικά. Θα σας το δείξω. Είναι υπέροχο, είναι ναι, όντως είναι ωραίο, είναι πολύ χαβαλετσίτικο, ρε φίλε. Είναι η μόνη φωτογραφία που είχε τραβήξει ο Νεκτάριος από μένα και το είχε. Κοιτάκι, είδες τι πηγαίνει. Αλλά είχε γαμό, μαλάκα. Εξώφυλλο περιοδικού ο τύπος, ρε. Αμερικανιά όμως, Pride. Ισχύει, Αμερικανιά Pride. Ναι, ήρθανε και κλείσανε το κέντρο πάνω. Ναι. Κάθε Κυριακή, Σάββατο. αυτό ήταν Σάββατο, αλλά κάθε Κυριακή κλείνουν το κέντρο για κάποιο λόγο. Δεν μπορώ να πάω στη δουλειά μου. Δεν γίνεται. Με έχει κουράσει αυτό το πράγμα. Ξυπνάω Κυριακή, λέω άδειοι δρόμοι, θα φτάσω στη δουλειά μου νωρίτερα, θα πάω πιο γρήγορα. Okay. Δεν γίνει κάθε Κυριακή κάτι και κάποιος τρέχει. Και καθημερινά αγώνες, ποδήλατα, οι άλλοι τρέχανε με τα μουσικής, οι άλλοι δίνονταν Αγιοβασίλειδες και τρέχανε. Πότε? Ρε φίλε, τα Χριστούγεννα, έχω βαρεθεί. Κάνα μία ώρα και 10 λεπτά, γιατί έφαγα και την κίνηση για όλους εσάς που είστε για το Δαφνί. Δεν μπορώ να πάω στη δουλειά μου, μαλάκα. Δεν με αφήνουν να περάσω. Είμαι σε πάρα μια μέρα μαζί μου, αλλά που μου πολιτής έξω στον δρόμο και τρέχα από εδώ και από εκεί με ένα αυτοκίνητο. Καλά, εντάξει, δεν θα την πάλευα. Με αυτοκίνητο, δεν θα την πάλευα. Δεν έχω υπομονή να το κάνω αυτό. Για το τατουάζ όμως έχεις υπομονή. Άλλο δεν άλλο το άλλο. Για το τατουάζ, ακραίο τατουάζ, να καλείς να διορθώσεις, έχεις κανένα? Ναι. Τι εννοείς ακραίο? Όχι, περίμενε. Ενώ κακό τατουάζ, ρε φίλε. Κακό τατουάζ. Σαν αυτό που έκανα εγώ. Δεν θυμάμαι τώρα τι μου έχεις δείξει εσύ. Όχι, δικό μου δεν σου έχω δείξει κακό. Δικό σου δεν νομίζω ότι έχω δει κάτι που να με έχει ενοχλήσει ιδιαίτερα. Κακό τατού έχω. Έχω ένα σταυρό υπέροχο. Δεν θα το ξεχάσω. Ρε φίλε, αυτό πρέπει να το έχω. Πρέπει να έχω και το πριν και το μετά. Εντάξει, το μετά ψιλοκλάιν. Τα έχεις αυτά τα σχέδια? Πρέπει να τα έχω, Άμα τα βρω, θα τα βάλω εδώ πάνω. Είναι ένας θεόστραβος σταυρός, πίσω full back, ένας τύπος το έχει, δύο γραμμές έτσι θεόστραβες και κάπως και καλά σπασμένο κάτω και άλλες δύο παράλληλες, αυτό. Σαν να πάνε δύο τάβλες. Ναι, και θεόστραβες, απλά οι γραμμές μόνο. Και ήταν και στραβές οι γραμμές και κακές και όλο ήταν λάθος. Εγώ απλά το μόνο που μπόρεσα και σκέφτηκα καλύτερο να κάνω. Ναι, όχι, το έκανα ξύλινο, όντως, το έκανα με υφή ξύλινο. Μέσα με ρόζους, και τέτοια. με ρόζους, μαλακίες. Εντάξει, ψιλοβλέπετε, προσπάθησα να το ισιώσω. Ούτε, εντάξει, αυτός έμεινε πάρα πολύ ευχαριστημένος. Εγώ του λέω και τώρα, δηλαδή δεν λέει πολλά. Αλλά αυτό μπορούσαμε, αυτό κάναμε. Ναι, ειδικά άμα είναι πολύ μεγάλο το τατουάζ, είναι δύσκολο να διορθωθεί. Μόνο με λέιζερ. Εντάξει, κοίτα, θα μπορούσα, άμα μου έδινε το ελεύθερο, να παίξω ένα full back κομμάτι από πίσω cover up όλο. Αλλά αυτός το ήθελε το σταυρό. Ήθελα να το φτιάξει. Δεν ήθελα να το καλύψει. Να παιχτεί τίποτα με ρεαλιστικά εικόνες τέτοια που μέσα στο σταυρό γινόταν, έπαιζε αυτό. Δύσκολο. Προφανώς και έπαιζε. Εν τω μεταξύ αυτός ήθελε όλο αυτό να το κάνει με 2 εκατοστάρικα. Σε άλλο βίντεο με τιμές θα μιλήσουμε. Θα μιλήσουμε σε άλλο βίντεο. Οπότε ρε φίλε, εντάξει, οκ. Αυτό είναι το budget του, αυτό ήθελε να κάνει. Ό,τι είχε ο καθένας, δεν εννοείται αυτό. Μια χαρά δουλειά βγήκε εν τέλει. Εντάξει. Δεν θα το πρότεινα ποτέ να το κάνει κάποιος από την αρχή. Αλλά αφού το ήθελε και αφού του άρεσε. Ποιος είσαι εσύ που θα του πεις όχι? Ποιος είμαι εγώ? Ο Θεόφιλος. Αυτός είμαι. 3-0. Και Θεόφιλος και Σταυρό. Βέβαια. Ναι, όχι, εμένα μου έρχονται όλα τα... Ναι, και ένα πολύ ωραίο που έχεις κάνει τώρα τελευταία. Όλα. Παναγίες, Χριστός, το μυστικό δείπνο, Άγιος Παΐσιος, πώς τη λέγανε την άλλη Αγία... Η Κατερίνη. Όχι. Τύχη, Αγία Τύχη. Μεγάλη χάρη της, να μας έχει καλά εννοείται. Μεγάλη χάρη της, Αγία Τύχη. Δεν έχουμε κάνει. Δεν έχω δει τατουάζ, κάνουν όλοι. Το Χριστό
Δεν έχω δει Άγιο Γεώργιο τατουάζ, δεν έχω δει Άγιο Ό,τι Δημήτριο. δεν Δεν έχω δει ρε. Άγιο Δημήτριο δεν έχω δει. Εγώ πάω κάποια φορά για καφέ. Αλλά Άγιο Γεώργιο έχω κάνει επανειλημμένος με όλες τις μορφές. Έχουν κάνει Άγιο Γεώργιο που δεν είναι ο Άγιος Γεώργιος. Απλά είναι ένας αρχάγγελος, ξέρω κάνω. Οκ. Και το κάνουν ως Άγιο Γεώργιο. Αγγέλους κάνουν γενικά πολλούς, οκ, αλλά εγώ σου λέω Άγιος, ξέρω Άγιος Γεώργιος, Άγιος, Άγιος ναι, Δημήτριος. Όλο. Άγιο Δημήτριο δεν τον ξέρω, δεν έχουμε γνωριστεί ακόμα, δεν τον έχω χτυπήσει τα του, αλλά θα έρθει αργά ή γρήγορα. Ναι, ξέρεις, δεν είναι, πώς το λένε, δεν είναι main χαρακτήρες. Δεν είναι, δεν κάνεις το Rick και το Morty. Κάνεις το Pickly Rick, ξέρω εγώ έτσι. Ναι, μου κακό αυτό που είναι. Παναγία μου. Θα το σταυρώ. Περίεργα σημεία ήθελα να σε ρωτήσω που σου έχουν ζητήσει και αν έχεις αρνηθεί κιόλας. Και νομίζω ότι έχω αρνηθεί. Δηλαδή, αν μας έρθει όλο στην κολλή. Με σβάστηκα έχω αρνηθεί. Καλά, δεν το συζητάμε αυτό. Αλλά γενικά δεν έχω Σου αρνηθεί. είχε άτομο και σου ζήτησε βάστηκα. Ναι. Όχι εμένα προσωπικά, μπήκε στο μαγαζί ρε φίλε και τον διώξαμε. Εντάξει, του είπαμε δεν τα κάνουμε αυτά, δεν είμαστε εμείς αυτοί που ψάχνεις. Ψάξε κάπου άλλο. Από εκείνη η πόρτα, από εδώ πάνε κι άλλοι. Και μέρη τατουάζ, περίεργα. Μέρη τατουάζ, δεν έχω κάποια συγκεκριμένη ιστορία, ας πούμε, τόσο βαριά. Εντάξει, έχω κάνει σε περίεργα μέρη, έχω κάνει γενετικά όργανα, φουλ, άντρες, γυναίκες. Από πίσω ξέρω εγώ. Έχω στο κάνει αράκι. ναι, έχω κάνει. Στο αράκι, σε random το είπα. Ναι, έχω κάνει. Σε γυναίκες ή άντρες. Σε γυναίκα. Αλήθεια. Κάτι είχαμε γράψει με τη γραμματοσυρά από το Lord of the Rings που έχει στο δαχτυλίδι. Αυτή που έχω στο μπράτσο μου. Ναι, και το έχει κάνει έτσι σαν το δαχτυλίδι στο στρογγυλό. Μαλά. Και καταρχάς πονάει. Ναι, Πονάει πώς δεν πονάει. Εκεί πέρα η κατάσταση η δικιά σου πώς είναι. Εντάξει, εγώ γέλασα πάρα πολύ όταν το Ειδικά μου δουλεύαμε μυρίζει όλο κιόλας αυτό. λίγο. Όχι, εντάξει, είχε έρθει προετοιμασμένη, δεν είχαμε τέτοια προβλήματα. Εκεί σε έναν άλλον, σαν γνωστό μου, αράζαμε κάποτε, ήταν στις αρχές αυτό. Οκ. Έχει γράψει στο boot του ψηλά, κοντά στα γενετικά, στα μου. Και τέτοιες βλακίες ρε φίλε, εντάξει έχει φαντασία ο κόσμος. Να το πάλι! Τι γίνεται, πώς σας φάνηκε το βίντεο κύριε Πόσα Νιτάρε? ξενιά πήρες για να δω? 2 πήρα γιατί άτομα άλλα τα επέστρεψα. Έλα. Πώς σας φάνηκε το βίντεο? Κάμισε φίλε. Θα λέμε σε λίγο. Φιλάκια. Αυτός παίρνει τα credits για το Pride, αυτός παίρνει τα credits. Ναι. Ο Νεκτάριος έκανε αυτό με το Pride την αφισούλα που θα σας την έχω βάλει ήδη πιο πριν να τη δείτε. Που την έχετε δει ήδη μάλλον. Σε ψηρίζει. Πάρε και ένα δεύτερο. Έλα, στα τελειώματα είμαστε. Τελειώματα. Να κάνουμε και το καπέλο του Φρέντι. Να σας δείξω, δεν σας δείχνω. Τι λέει Γκλόβ, πώς τον βλέπεις το Φρέντι? Εξαιρετικός ο Φρέντις. Έχουμε βγάλει αρκετή δουλίτσα. Ναι, Ναι. ρε φίλε, με το μαύρο φεύγει γρήγορα η δουλίτσα. Αυτό και μετά θα έχουμε τα κόλλα σαν τα μόνο. χρώματα που πρέπει θέλουν 300 περάσματα να πούμε. Ταλαιπωρούμαστε. Εδώ τώρα, να ορίστε. Κρεμούλα, σε έδωσα. Τώρα τι, δεν θα μπει στο βίντεο. Μου λέγανε τι θέλω. Ναι, μου βάλε κρεμούλα εδώ πέρα. Πρώτη φορά κρέμα. Πρώτη φορά κρέμα να Για δούμε να αν κάνει δούμε. δουλειά. Για να δούμε. Πώς θα το πάρεις εσύ τώρα αυτό? Γαμάει κρέμα. Γαμάει κρέμα. Μαλάκα γαμάει κρέμα. Δεν περίμενα να κάνει δουλειά ρε φίλε. Ωραία, μια χαρά δουλειά κάνει. Εκεί πήγε που παράς τώρα δεν είχε πολύ κρέμα νομίζω. Ναι. Ναι, μου βάλε κρεμούλα. Αλλά όταν βάλουμε χρώματα δεν θα παίξουμε κρεμούλα. Ναι, ιδανικά όχι. Στα χρώματα δεν θα ήθελα κρέμα. Λοιπόν, κάτι άλλο. Στείλτε κάτω στα comments, στα σχόλια. Άμα θέλετε τίποτα να ρωτήσετε. Με λέει ο μαλάκας.
Αλλά δεν με... έχω 40 ευρώ βερμούδα. Το ακούω 40 ευρώ βερμούδα. Έχω 200 ευρώ βερμούδα. Α, λοιπόν, τώρα που είπε 40 ευρώ βερμούδα, είμαι πρώτη μου σεζόν Ύδρα. Κάτι είχε γίνει τέλος πάντων ή μου είχε σκιστεί το μαγιό, δεν είχα μαγιό. Και σκάει μια τύπισσα που δουλεύαμε μαζί. Μαλάκα, βρήκα ένα βίντεο στο YouTube. Ναι. Και γυρίζουμε βίντεο αυτή τη στιγμή του μεταξύ. Για YouTube. Για YouTube. Inception. Λέει για κάτι κάλτσε 40 ευρώ γιατί. Το δες. Ναι. Πώς βάλετε. Ωραίο δεν Εδώ πέρα η άλλη καλλιτεχνάρα μας εδώ πέρα. Thank you. Δώσε όνομα κανονικά και που σε βρίσκουνε και Instagram. Είμαι στο Savage. Είμαι ο Hugs κάτω Παύλα D. Το κάνω το Παύλα τι. Είσαι της οικογένειας Τον D, one D. D, Luffy, έτσι, Hugs D. Πω, έδωσε δυνατό φίλε D. Φίλε, η κρέμα κάνει δουλειά. Λέγε ρε. Λέγε ρε. Φίλε, δεν νιώθω τίποτα. Πάρε κάτσα. Για λέγε τώρα το story. Ναι, και πάω τέλος πάντων με ψήνι να πάμε να ρίξουμε ένα βούτο. Κάτι έχει βρει μια παρέα εκεί πέρα, με ψήνει να πάμε να ρίξουμε ένα βούτο στη θάλασσα. Μα δεν έχω μαγιό, λέω. Λέει δεν πειράζει, τώρα θα βρούμε, λέει, από κανένα μαγαζί εδώ γύρω να πάρουμε. Στην Ύδρα εντωμεταξύ φωτιά και ξύλο όλα, ρε. Ναι. Πάμε σε ένα μαγαζί, εγώ δεν τις ξέρω τις μάρκες. Ήτανε κάτι πουτσίνι, κάτι τέτοια έγραφε. Κάτι, ναι, ιταλικές μάρκες, δεν τα ξέρω αυτά. Και τέλος πάντων λέω σιγά να μην βρω και στο μέγεθός μου τώρα και τέτοια. Βρίσκω τουμπάνο, ένα χαβανέσκο μαγιουδάκι έτσι υπέροχο μαλάκα. Λέω έλα θα το πάρω, είχα και λεφτά εκείνη την περίοδο. Έλα θα το πάρω, λέω πόσο είναι. Μου λέει 4,80. 480 ευρώ. 480 ευρώ. Και τους λες καλησπέρα σας έφυγα. Ρε, πατάω ένα γέλιο, επειδή τις πέδευα και κάμποση ώρα ρε φίλε τώρα να βρουν το νούμερό μου και τέτοια. Πατάω ένα γέλιο μέσα στη μουρίση και λέω εντάξει τώρα τι να σου πω, άμα σου πω ότι θα έρθω σε μισή ώρα να το πάρω να με επιστρέψεις. Μαλακα τι 4,80 για ένα μαγιό ρε φίλε. Αναλόγως η μάρκα ήτανε μπρο. Δεν τα ξέρω αυτά. Gucci. Μούτσι. Όπως είπες το Μούτσι. Λούτσι. Τι, παντίστηκε ο άλλος. Ήταν η ίδια μάρκα με τις κάλτσες. Πω, Είναι συνολάκι. Ναι. Σετ μαγιό κάλτσα. Και παιδικό. Γερμανός τουρίστας. Starter pack και Φίλε, 8 εκατοστάρια. Τι 4 εκατοστάρια μαγιό ρε. Περίμενα να δώσω, εντάξει δεν περίμενα να πάρω με... Δεν μπορεί να έχει χρυσά κορδόνια. Δεν περίμενα να πάρω με 40 ευρώ μαγιό, εντάξει θα δίνα ρε φίλε, ένα 70 το βλέπα να μου έρχεται, αλλά τι 480 ρε μαλακά μου λέει 480 και για αρχή σκέφτηκα όντως 4 ευρώ και 80 λεπτά, μου φάνηκε πιο λογικό. Όχι, δεν είναι, εντάξει, λογικό σε τιμές τέτοιο. Ασία, με βαθιά Ασία κιόλας, βαθιά Ασία. Μαλάκα, κάνει δουλειά η κρέμα. Δεν έχει ξαναπάρει. Ποτέ στη ζωή μου, ούτε στα πλευρά. Καιρός Το ήταν. μετάνιωσες. Στα πλευρά δεν το καταλαβαίνω, δεν το Καλιά, καταλαβαίνω. Μαλάκα εντάξει, καμία σχέση. Σε πληροφορώ στα πλευρά μου ήταν πιο... Εντάξει, αλλά για χρώμα, Για χρώμα δεν και σκιές δεν δουλεύει. δεν είναι ok. Θα τη βάλουμε τη κίτρινη Πού, που τα είναι πλευρά υποτίθεται ή- για χρώμα. Όχι, για το τατού γενικά ρε φίλε, αν έχεις να κάνεις πολύ shading και τέτοια. Θα σου πω, για σκιές με έχει βολέψει γιατί εγώ έχω μια τάση να τα σκουραίνω πολύ και η κρέμα σου σκουραίνει το αποτέλεσμα εκείνη τη στιγμή. Οπότε Να πέφτει πιο smooth μετά. μου βγαίνει πιο ανοιχτό χρώμα εν τέλει, ναι. Οκ. Και με Μια έχει χαρά. βολέψει. Μόνο εδώ δεν μαθαίνετε αυτό. Δεν ξέρω, ρε Αυτό. φίλε, εγώ εντάξει κάνω πιο πολύ μαύρο, δεν βάζω τόσο σκιά. οπότε- Εσύ κάνεις μαυρίλες, εσύ τι χρησιμοποιείς. Ναι, βοηθάει full. Βασικά για τον άλλο, εμένα με παιδεύει ρε φίλε, γιατί... Αλλάζει, το λέει, πίνω με το γίνεται σέντοφωνο πιο- και ξέρετε λίγο σιγά σιγά. Και γίνεται και πιο μαλακό το Και δέρμα. μαλακώνει και το δέρμα, παριάζει εκεί πέρα. Είναι λίγο σαν γόμα ρε μαλάκα, εγώ έτσι το νιώθω. Ναι. Να πει εκεί πέρα που το βάλαμε τώρα κρέμα, την ακούω. Εντάξει, αλλά στην εμπειρία του πελάτη ας πούμε είναι πολύ αλλιώς. Είναι πιο οικείο όλο αυτό. Φουλ, εντάξει ρε, καμία σχέση, δεν σπίγγεσαι, δεν. Ποια διαφορά τώρα με το που κατεβαίνεις κάτω την ακούω εδώ και με το που πας σε ένα τσάκι πιο πάνω τίποτα, μηδέν ρε.
Έπος. Τώρα με την κρέμα εννοείται. ρε Έχει μαλάκα. πάρει θάρρος και κοίτα εδώ πέρα, μαλάκα. Το γεμίζω blackout. Λες και δουλεύει blackout. Καρκαγιέται εδώ μαλάκα. Μην γαργαλιέσαι. Δεν μπορώ καρκαγιέται. Ρε καρκαγιέται ρε, σου λέω. Τίποτα μαλάκα. Περνάμε τέλεια ρε αυτό. Δεν έχω να πω κάτι. Περνάμε τέλεια. Μπράβο, έτσι πες τους να. Περνάμε τέλεια. Έρχονται εδώ πέρα έτσι μπαίνουνε, ελέγχουνε, λένε γιο. Λένε γιο, σας χαμώ το σπίτι και φεύγουν. Και εγώ δεν μιλάω ποτέ έτσι. Ούτε εγώ φίλε. Ειδικά σε αυτό. Μόνο στο. Μαλά έχει το καλύτερο παιδί. Περιμένε. Έχουμε κι άλλο story που έπρεπε να πει στο προηγούμενο από τον άλλο tattoo artist. Χθες βάραγα σε μια τύψα, ήταν τουρίστρια, ένα μικρό fine line και Ναι. μαλάκα μου το είπε από την αρχή ότι μυρίζουν τα πόδια μου, είμαι όλη μέρα στον δρόμο, δεν έχω βγάλει παπούτσια. Λέω οκ, εντάξει. Την έβαλε να τα βγάλει. Τι χαμηλά στο πόδι. Ρε φίλε, τώρα κάτι την δεν μου ανεβάζω είπες. στο κρεβάτι, τέλος πάντων και βάραγα χαμηλά εδώ ρε, αστράγαλο. Α, Πάνω από τον αστράγαλό της. Και μαλάκα έφαγα όλη την κάλτσα. κανονικά με το στόμα. Ένιωθω ότι μυρίζω ρε μαλάκα μετά. Δεν σου έρχεται να ξεράσει, ρε φίλε. Τι να κάνω ρε, είναι η δουλειά της, το ξέρεις. Δεν τη είπε τίποτα. Τι να της πω, Στο είπε η να ίδια. της πεις, ναι. Μα στο είπε η ίδια, α πούμε. Τότε είναι που δεν χωρίς να της πεις κάτι. Ρε φίλε, Όταν πήγαινε στο στο λέει- μπάνιο, πάρε μωρομάτιλο τουλάχιστον και καθάρισέ τα λίγο, Και ρε ένας φίλε. άλλος, Υπάρχουν θα λύσεις, ρε καταλάβεις φίλε. ποιον, είναι ένας τύπος ρε φίλε που έχουμε βαρέσει όλοι στο στούντιο και ήθελα να του κάνω ένα ρούνο, όπως λέγεται ρε. Αυτά τα σύμβολα, Αυτό έλεγα στο προηγούμενο βίντεο. Μαλάκα, Γι' αυτό αυτό, το ναι. χέρι μυρίζει μασχάλι μαλάκα όσο δεν πάει τέρμα για λιποθυμία. Τίποτα ρε, το Αλλά κάνω αυτός- πιο γρήγορα γίνεται αυτό. Αλλά αυτός νομίζω δεν πλένεται από άποψη. ρε. Ναι, ναι, Τι ναι, ναι, εννοείς? ναι. Είναι έτσι το lifestyle του ρε φίλε, είναι ο τυπάς που τρώει γαριδάκια ξέρω εγώ στον καναπέ του, βλέπει Με τηλεόραση. πορτοκαλί δάχτυλα, κάτι Ναι, ναι, κάπως πορτοκαλί δάχτυλα, ξέρω Ναι. εγώ, χοντρός. Κυλαράς, ναι, έτσι Που τέτοιο. καθαρίζει μύτη και την βάζει στο αναφαλό μέσα, ξέρω εγώ. Κάνει αποδίκευση. Κάνει αποδίκευση στο τέτοιο, στο αναφαλό. Αυτά για αργότερα. Ναι, και στο τέλος με αυτό εδώ πέρα σιγά σιγά χτίζει ένα οικοδομικό τετράγωνο. Μαλάκα, εντάξει. Τρώμε πολύ φρόνημα. Τίποτα, φίλε, δεν ξέρω τι άλλο θα ακούσουμε εδώ πέρα. Και είμαστε ακόμα στο τρίτο session. Τίποτα, αυτά δεν είναι τίποτα όντως, υπάρχουν πολύ χειρότερα. Ναι, υπάρχουν όντως Και πολύ από χειρότερα. άποψη βρωμιάς ρε φίλε, Σιγά σιγά, και να από έχουμε. συμπεριφορές πιο πολύ ίσως είναι τα χειρότερα ρε φίλε, γιατί πες τη βρωμιά λίγο κάπως το συνηθίζεις μετά από κάποια ώρα. Ναι, αυτό εδώ πέρα χαλάει, δεν Ναι, λειτουργεί ναι, μετά ναι. από κάποια ώρα. Εντάξει. Έτσι κι αλλιώς, Τους εσύ- δικαιολογείς και μέχρι ένα σημείο ρε φίλε πώς με θα τη το βρωμιά. Δεν σου μυρίζει και λίγο η βαζελίνη με το δέρμα. Ούτως ή άλλως τα σαπούνια, το οι αίμα, μαλακίες, ρε φίλε. ναι, εντάξει. Γίνεται ένα Σου σκάει το μέταλλο από το αίμα. Ναι, full. Αυτό. Δεν ξέρω, φίλε, δεν. Εγώ παίζει να μην. Αλλά οι συμπεριφορές ρε φίλε είναι όντως εκεί είναι Εμένα το δεν μου έχει πρόβλημα. τύχει κάτι τρελό με Αυτό βρωμιά και είναι τέτοια. να σε κάνουν να νιώσεις άβολα, ας πούμε, ή τέτοια πράγματα. Φίλε, μου έχει σκίσει το δέρμα, βλέπω τις γραμμές, μαλάκα. Μαλάκα, εδώ βλέπω ότι έχεις βγει περισσότερο βία από όσο χρειαζόταν. Τώρα έβαλε σαπούνι για Για να μην φαίνεται. Θα το δούμε τώρα. Μια χαρά είναι. 5K τραβάω. Μια χαρά είναι. 5K τραβάω, ρε. Δεν κρύβεται, ρε. Μια χαρά είναι ρε μαλάκα. Μια χαρά είναι, πήγαινε μίλα της. Τι είναι μαλάκα. Επειδή σου έχω βάλει μια 25 να πούμε και σε γαζόνο, σαν να μην υπάρχει. 20 23, 25 τώρα και θα το Μπαίνει με χαλάσουμε. 30 βόλτ μαλάκα. Και τώρα τι είναι αυτό το σκατούλι που έβαλες πάνω. Τι έβαλες στην αρέα, έβαλες τώρα πάλι. Ναι. Υπήρχε λόγος τώρα γι' αυτό. Ή άποψη από μόνος. Όχι, υπάρχει. Είναι εδώ μικρά σημειάκια. Λοιπόν, το τελειώσαμε το σεσιονάκι. Πάει και αυτό το τρίτο, Τρίτο. Όχι, το πιο. Το τρίτο σεσιονάκι, δεν θα σας δείχνουμε το σχεδιάκι. Μάλλον θα το κρατήσουμε για να το κάνουμε έκπληξη στο τελευταίο βίντεο. Επομένως, θα τα πούμε σε μια εβδομαδούλα. Hey, okay, guys. Αυτός είναι ο Γιάννης. Γιάννης το θέσε. Ο Θέσερ. Μαλακίες. Πάρε μια μικρή, ρε. Λοιπόν, τα λέμε στο επόμενο. Έφτασαμε. Θα βάλω bloopers, μαλάκα, δεν γίνεται. Ωρε κοπέλα, φτάσαμε λοιπόν στο τελευταίο session.